Κυρίες, κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Ο ήσυχος εφοπλιστής έδιρε την άτακτη σύζυγό του στη Μύκονο. Καυτός σούσουρος στη Μύκονο λοιπόν, το Talk of the Ireland έχει γίνει τις τελευταίες μέρες γνωστός εφοπλιστής που έπιασε στα πράσινα την άτακτη σύζυγό του με τον εραστή της. Ο εφοπλιστής συνέλαβε τη σύζυγό του επαυτοφόρο με τον νεαρό εραστή της επί το έργο. Πώς αντέδρασε? Πολύ απλά, την έσπασε στο ξύλο. Ο γνωστός εφοπλιστής που σημειωτέων είναι πολύ χαμηλών τόνων σοκαρίστηκε στο παράνομο θέαμα. Προφανώς εκείνη εκμεταλλεύτηκε την απουσία του, καθώς θεώρησε πως κανείς δεν θα την έπαιρνε χαμπάρι, κάλεσε τον αγαπημένο της στο σκάφος για να κάνουν τις αταξίες τους. Συνδεόμαστε με τον αναπεσταλμένο μας στη Μύκονο κύριο Πάνο Σόμπολο, γνωστός και καταξιωμένος στο χώρο του αστυνομικού ρεπορτάζ άνθρωπος. Πάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα Νίκο, το παράνομο ζευγαράκι περνούσε τέλεια μέχρι που ο εφοπλιστής ενημερώθηκε από το πλήρωμά του για τα χαΐρια της καλής του. Δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που γίνονταν στο σκάφος του. Έξαλλος έκανε ντου και τους έπιασε στα πράσα. Μην μπορώντας να συγκρατήσει τα νεύρα του, άρχισε να τη χτυπάει, κάτι που σύμφωνα με έγκυρες πηγές δεν έχει κάνει ποτέ στο παρελθόν. Όμως εκείνη την ώρα ήταν εκτός εαυτού. Μας μες Πάνο ότι ήταν εκτός εαυτού. Υπάρχει κάποια πληροφορία που επιβεβαιώνει αυτό τον ισχυρισμό? Υπάρχει Νίκο, η σύζυγός του δεν ήξερε τι να πει για να δικαιολογηθεί. Προσπαθούσε να μαζέψει τα ασημάζευτα, όπως λέει και ο Νότης Φακιανάκης. Ο εραστής της πάλι δεν έβγαλε τσιμουδιά και την έκανε με ελαφρά πηδηματάκια. Τώρα η κυρία εφοπλιστού, που προς το παρόν εγκατέλειψε τη Μύκονο, γονιπετής, ζητεί στον άντρα της συγγνώμη. Πάνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πληροφορία. Κυρίες, κύριοι, αλλάζουμε. Συγγνώμη λίγο γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα στο κοντρόλ. Κυρίες, κύριοι, αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα. Επόμενη ενημέρωσή σας στις 9 το βράδυ από τον Νίκο Χατζηνικολάου.